свободными и равными в своем достоинстве и правах. All human beings are born free and equal in dignity and rights. Alle mennesker er født frie og lige i værdighed og rettigheder. Όλοι οι άνθρωποι γεννιούνται ελεύθεροι και ίσοι στην αξιοπρέπεια και τα δικαιώματα. Kõik inimesed on sündinud vabadena ja väärikalt ja õigustega võrdsetena. Toutes les personnes naissent libres et égales en dignité et en droit. Μα πού πάμε, πού πάμε, πού με τραβάς πάλι, πού πάμε. Προχώρα και στην κρίνια. Δεν λες καλά που βρήκαμε και το τσάρτερ. Ταπεράκι. Ταπεράκι. Τι, Ταπεράκι πήρες. γιατί. Μην περιμένεις φαΐ. Α, δεν παίζω φίλε, πάω να φύγω. Όψ. Εντάξει. Καλό φαίνεται. Καλό είναι. Παλιό, αλλά καλοτάξι εδώ. Τώρα τι συστήματα έχει. Πώς θα το απογειώσουμε, αυτό είναι άλλο ζήτημα. Μάλιστα. Και δεν μου λες, πού τη βρήκες εσύ αυτή τη δουλειά. Με σώσανε τα αρχαία στο γυμνάσιο. Τότε κάναμε. Εσύ τα αρχαία, εγώ το εγγλέζικο. Αλεκ. Έλα. Αλεκ. Αλεκ. Δεν βρίσκω το manual. Είδου. Κυρίες και κύριοι, σας ομιλεί ο κυβερνήτης Άλεκ Γκίνες και ο συγκυβερνήτης Γκλόκος. Λάθος. Γλάφκος, όπως λέτε και εσείς εδώ στην Ελλάδα. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Σκάσε! Μας ακούνε. Θα είμαστε ξαναγεί σε ένα υπέροχο ταξίδι στο χάρτη των ευρωπαϊκών δικαιωμάτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί όπως είπε και ο Μάρκος Βαμακάρης. Αυρίλιος, ο αυτοκράτορ φιλόσοφος στα ζώα, συναντά κανείς σμήνει αγέλες, ανατροφές νεογνών. Πράγμα που δεν συμβαίνει στα φυτά, στις πέτρες και στα ξύλα. Τα πελέκητα! Ενώ στα έλογα όντα συναντά κανείς φιλίες, οικογένειες, κοινωνίες, συνθήκες. Κοίτα εδώ, χαρτομάνι. Τι χάρτες είναι αυτοί, να δούμε πώς θα πετάξουμε. Θα πετάξουμε πάνω από κοινές αξίες, ελευθερίας, ισότητος, αλληλεγγύης, αξιοπρέπειας και κράτους δικαίου. Ο καιρός προβλέπεται θρύος και η πτήση θα είναι χαμηλή για να μπορείτε να απολαύσετε τη θέα. Καλό σας ταξίδι. Το έκλεισες, το έκλεισα. Είσαι σίγουρος. Σιγουρότατος. Και πώς θα το απογειώσουμε αυτό το πράγμα που λέει. Εδώ δεν φαίνεται καλά που τελειώνει ο διάνθρωπος απογείωση. Όταν αρχίσουν να τσιρίζουνε, τράβα το πηδάλιο προς τα σένα. Λέγε τους κάτι να χαλαρώσουνε γρήγορα. Κυρίες και κύριοι, μην ανησυχείτε καθόλου από τα βάθη της ανθρώπινης προϊστορίας μέχρι την πρώτη Γεωργική Επανάσταση που κορυφώθηκε αυτή η ανάγκη όλο και πιο πιεστικά. Έμπαινε στις ανθρώπινες κοινωνίες το αίτημα για θέσπιση κανόνων κοινωνικής συμβίωσης, οργάνωσης, προτεραιότητων και θεσμών και υποχρεώσεων. Ναι, τα κατάφερα. Πετάει το σαράβαλο. Λέγε τους κι άλλα, γρήγορα. Κύριε
Κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε σε ύψος 20.000 πόδια. Από κάτω μας ξεδιπλώνεται μια βεντάλια από παγκόσμια ανθρώπινα δικαιώματα. Κυρίες και Κοίτα, Άλεκ, μπήκαμε στα σύννεφα. δεν είναι σύννεφα. Είναι τα πέπλα του άλλοτε και του αλλού που ευλαβικά διατηρούν τα ανθρώπινα δικαιώματα σε περιοχές. Άλλοτε φωτεινές κι άλλοτε σκοτεινές. Αλέκ, πέσανε οι ασφάλειες. Βάλε μια κασέτα στο βίντεο να βάλω τον αυτόματο πιλότο. Πολλά γεννούν το δέος. Το μέγα δέος ο άνθρωπος γεννά. Περνά τον αφρισμένο πόντο με τις φουρτούνες του νοτιά. Στη μέση σκάβει το βαθύ και φουσκωμένο κύμα και την υπέρτατη θεά τη γη την άφθαρτη παιδεύει την ακάματη, οργώνοντας με τα καματερά χρόνο το χρόνο, φυσοδέρνοντας τα λέτρη. Και των αστόχαστων πτηνών τις φυλές κυνηγά με τα βρόχια, των αγρίων θηρίων τα έθνη, των βυθών την υδρόβια φύτρα, με δίχτυα πλεγμένα στριφτά ο τετραπέρατος. Τα γρήμη της βουνοκορφής δαμάζει με τεχνάσματα. Φορεί στον αλόγων την πλούσια χέτη ζυγό και στον ταύρο που βαρβάτος βοσκάει στα όρη. Ένας τον άλλον δίδαξε λαλιά, τη σκέψη, σαν το πνεύμα των ανέμων την όρεξη να ζει σε πολιτείες. Το χάρο μόνο να ξεφύγει δεν μπορεί, μόνο που βρήκε γιατριές αγιάτρευτες αρρώστιες. Τέχνες μαστορικές σοφίστηκε που δεν τις βάζει ο νους. Κι όμως, μια στο κακό, μια στο καλό κυλάει. Πολίτης, όποιος κρατεί τον ανθρώπινο νόμο και του Θεού το δίκαιο, που όρκος το δένει φρικτός. Αλήτης και φυγάς, όποιος κλωσάει τ' άδικο. Μακάρι και μ' αποκοτιά, ποτέ σε τράπεζα κοινή, ποτέ μου βούληση κοινή, με εκείνον που τέτοια τολμάει. Σοφόν, τι το μηχανόεν! Την υπέταξε λοιπόν τη φύση ο επινοητικός άνθρωπος. Μήπως όμως τώρα αρχίζουμε να διακρίνουμε τα συμπτώματα μιας κάποιας ύβρεως. Μη βρίζεις τώρα που το στρώσαμε, θέλεις να αρχίσουμε πάλι τα ίδια. Ύβρις με την αρχαιοελληνική έννοια. Βλάκα, μπουμπούνα νόητε. Ξεπεράσαμε τα όρια. Κάναμε αβίωτο τον πλανήτη. Ξέρεις πόσο μολύνει την ατμόσφαιρα μια ώρα πτήση το ταξιδάκι μας? Πόσο? Όσο 40.000 γιοτασί. Πώς θα σταματήσει το κακό? Πέσαμε στα βράχια. Τι μας προτείνει το έργο που είδες? Ποιο έργο? Για τη γόνη. Α, αυτό το έργο. Τι μας προτείνει? Σου λέει, οργανωθήκαμε, προοδεύουμε, να η πόλη, να και οι νόμοι της όλα δουλεύουνε. Ρολόι. Όμως, άμα χαθεί ο ιερός, ο πρωτόγονας συλλεκτικός δεσμός των ανθρώπων, θα μας αφανίσουν οι ίδιες μας οι επινοήσεις. Και παλέψτε μας, λέει. Μετά στραφείτε και παλέψτε με πάθος. Πάθος. Αυτό είναι, Άλεκ, μπράβο. Κάτι με έρωτα και πάθος πρέπει να τους βάλουμε. Κάτι με έρωτα και πάθος, λέω. Να το βρήκα. Ladies first. Κεφάλαιο 3. Ισότητα. Άρθρο 23. Ισότητα μεταξύ ανδρών και γυναικών.
Στο δικό της επίθετο δεν είναι πάλι γυναίκα σας? Όχι. Γιατί? Δεν είναι γυναίκα μου. Γιατί τη γυναίκα μου τη θέλω να την αγαπάω εγώ. Έτσι έχουμε μάθει εμείς οι Έλληνες. Να αγαπάμε, να την έχουμε δικιά μας τη γυναίκα. Όχι να έχει άλλο όνομα και άλλο το παιδί μου το ένα και άλλο το παιδί το άλλο να πούμε. Κατάλαβες τι γίνεται? Μόνο τότε όταν δεν την αγαπάω δεν θα με νοιάξει ούτε πώς τη λένε ούτε και τι κάνει να πούμε. Δεν πιστεύετε ότι η γυναίκα πρέπει να δουλεύει? Άλλο αυτό. Άλλο αυτό. Η γυναίκα πρέπει να δουλεύει εφόσον δεν τα φέρνω καλά εγώ. Διότι έχει φτάσει η κοινωνία μας έτσι. Αλλά όταν δουλεύει η γυναίκα και δουλεύω κι εγώ, αυτό το γέρο πατέρα ποιος θα τον κοιτάξει στο σπίτι? Να σας ρωτήσω κάτι. Πιστεύετε ότι έχετε το δικαίωμα εσείς να έχετε δικαιώματα τα οποία απαγορεύεται να τα έχει η γυναίκα σας? Όχι, να έχει η γυναίκα δικαιώματα. Δεν πρέπει να είναι ίσα? Βεβαίως. Σε όλα τα πράγματα όχι όμως ίσα. Σε όλα τα πράγματα. Αν η γυναίκα σας θέλει να δουλέψει και εσείς δεν θέλετε? Στάσου. Όταν έχουμε ένα μικρό παιδί να πούμε και όταν έχουμε και μια μάνα άρρωστη, πώς θα πας ρε Κατίνα να δουλέψεις? Πού θα τα αφήσεις αυτά τα παιδιά? Πού θα τα αφήσεις τα παιδιά? Όταν όμως δεν τα έχουμε αυτά τα πράγματα και θέλει η γυναίκα να δουλέψει, να βοηθήσει το σπίτι της, γιατί βγάζει το μάτι της που δουλεύει. Διότι όταν μου λέει η γυναίκα μου που κάθεται θέλω ένα παλτό και βγάζω και της δίνω εγώ τις 20.000 για να πάρει παλτό. Όταν δουλεύει δεν θα μου πει εμένα τις 20, θα μου μείνουν οι 20 και τότε θα πάντα φάω με τη Γεωργία εγώ τις 20. Τι είναι αυτό? Η μπούργα της αεροσυνοδού. Παρακαλώ παιδί μου, παρακαλώ. Μου την έστειλε η εταιρεία στην περίπτωση που πέσουνε κατά Αφγανιστάν μεριά. Μα, μπουρκα. Για ανθρώπινα δικαιώματα μιλάμε αγόρι μου. Πήρες μια γεύση για το τι συνέβαινε στην Ελλάδα στη δεκαετία του 80. Ναι, αλλά στην Ευρώπη οι γυναίκες δεν φοράνε μπουρκα. Είμαστε πιο εξελιγμένοι. Βεβαίως, αλλά τα στερεότυπα αντιστέκονται. Οι γυναίκες κερδίζουν πάνω κάτω 16% λιγότερο από τους άντρες και τα δικαιώματα παίζουν από χώρα σε χώρα. Και η Ευρωπαϊκή Ένωση τι κάνει? Θεσπίζει μια σειρά από δράσεις και νόμους. Και μη σου φαίνεται τυπικά αυτά τα πράγματα, διότι έτσι πετυχαίνουμε μια δέσμευση προς κάποιο κοινό στόχο. Ναι, αλλά στην Ευρώπη οι γυναίκες μορφώνονται. Διεκδικούν υψηλόβαθμες θέσεις. Έχουν επιτυχία. Πολλά σε παραδοσιακούς γυναικείους ρόλους παροχής φροντίδας και ελάχιστα σε ανδροκρατούμενους τομείς. Κάτσε, Αλέκ. Κάτσε. Μισό λεπτό. Εδώ το λέει. Έχουμε γυναίκα πρόεδρο Ελληνικής Δημοκρατίας. Γυναίκα πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. Γυναίκα γενική γραμματέα του Κεντρικού Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πολύ ωραία, ευτυχώς. Αλλά τι λένε τα ποσοστά, τεχνοκράτη μου? Μόνο το 7,5% των προέδρων των διοικητικών συμβουλίων είναι γυναίκες και μόνο το 7,7% των διοικητικών στελεχών. Οι στελεχάρες δηλαδή δεν είναι γυναίκες, είναι άνδρες. Εγώ είμαι η νέα γυναίκα και θα καπνίζω και θα ψηφίζω. Κάθε μια μας αξίζει για 10, δεν δίνω για άντρα ούτε παρά. Εγώ είμαι η νέα γυναίκα που θα καπνίζω και θα ψηφίζω. Κάθε μια μας αξίζει για 10, δεν δίνω για άντρα ούτε παρά. Βέβαια σκέψου και από πού ξεκινήσαμε. Βόμβες έβαζαν οι σουφραζέτες οι σουφραζέτες για να αποκτήσουν δικαίωμα ψήφου. Μετά στους παγκόσμιους πολέμους ελήψη ανδρών έγιναν δεκτές στα εργοστάσια, πολέμησαν παλικαρίσια το φασισμό και στην Ισπανία. Οι μουχέρες λίμπρες. Μουχέρες τι?
Μουχέρες λίμπρες διεκδίκησαν ισονομία και ισότητα. Αγώνες, αγώνες, αγώνες που συνεχίζονται μέχρι σήμερα, κοίτα και αυτό. Όσο δυναμική και η γυναίκα να είναι, όσο δυναμική να είναι, χρειάζεται την προστασία του άντρα, το ξέρετε. Όσο δυναμική και να είναι. Εσάς σας αρέσουν οι δυναμικές γυναίκες? Κάτσε βράδυ, κάτσε. Δεν μπορεί να είναι όλοι οι άντρες, εμείς δηλαδή οι ίδιοι. Σε παρακαλώ παιδί μου, έλα εδώ. Σε παρακαλώ, πάρε αυτό το πράγμα. Για πες και αυτό. Νιώθετε ότι έχετε το δικαίωμα να απαγορεύετε στη φίλη σας ή στη γυναίκα σας δικαιώματα που έχετε εσείς? Για ποιο λόγο να τα απαγορεύω, δεν είναι άνθρωπος αυτή? Οπωσδήποτε όχι. Με καμία δύναμη. Η γυναίκα πλέον με τον καινούριο νόμο κρατάει το επώνυμό της. Σας ενοχλεί αυτό? Καθόλου. Κάθε άλλο. Θα ήταν εγωιστικό. Ήμασταν λιγάκι εγωιστές παλαιότερα. Νομίζω τώρα ότι ο άνθρωπος όσο μορφώνεται, κάπως προσγειώνεται λιγάκι και πρέπει να καταλαβαίνουμε ότι όλοι έχουμε τα ίδια δικαιώματα. Ανθρώπινα όντα είναι και οι γυναίκες. Έτσι δεν είναι? Μητέρες, δούλες, σκλάβες μας. Και άμα είσαι και καλός μαζί της, δηλαδή τι έγινε? Της δίνεις ένα δικαίωμα να ζει κι αυτή σαν άνθρωπος κατά κάποιο τρόπο. Είναι ωραίο, πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Και ο νόμος βέβαια ήταν κάτι πολύ εύστοχο. Μη σε απατούν τα φαινόμενα. Ό,τι σώσει η ψυχή του ανθρώπου, μέσα της ελοχεύει η βία. Ποια βία? Η βία δεν είναι το. Δεν είναι όλα ντόλτσε βίτα το φαλίνι μου. Ξέρεις ότι το 33% των γυναικών έχει υποστεί σωματική ή σεξουαλική βία? Βεβαίως, γι' αυτό θεσπίζονται οι νόμοι για την προστασία των θυμάτων. Βεβαίως, βεβαίως. Γυναικοκτονίες είχαμε από την προϊστορική εποχή. Ναι, δίκιο έχεις. Έτσι είναι. Δεν θυμάσαι που πριν από 50 χρόνια στο δωμάτιο ενός ξενοδοχείου ένας άντρας δολοφόνησε την αραβωνιαστικιά του επειδή νόμιζε ότι τον απατούσε. Τι 50 χρόνια τώρα μετά τον COVID? Στην Ισπανία δολοφονείται μία γυναίκα κάθε 3 ημέρες, στο Βέλγιο 13 τους 4 πρώτους μήνες, στη Γαλλία 56 από τις αρχές του 2021 και στην Ελλάδα 25 από την αρχή της πανδημίας. Θέλεις κι άλλα? Όχι, δεν θέλω, μου πάμε σε ψυχή. Τι θέλεις? Θέλω μουσική. Say
Υπάρχει πύργη. Τι πύργη? Δίνει, κόψε δεξιά. Αυτή δεν ήταν στην Αμερική που το 2001 τους χτύπησε ο Μπιν Λάντεν? Ναι, χάθηκαν πολλοί άνθρωποι, αλλά μετά τα πράγματα έγιναν ακόμα χειρότερα. Κόψε αριστερά. Γιατί? Αντί να καταλάβουν οι Αμερικάνοι πόσο ευάλωτοι είναι, θεριέψανε. Αρχίσανε. Ο άξονας του κακού. Όποιος δεν είναι μαζί μας είναι εναντίον μας. Θέργεψαν και οι Ισλαμιστές τρομοκράτες. Τώρα τρέχουμε! Τυροπολισμοί! Κάποιοι μας χτυπάνε! Ποιοι είναι αυτοί? Οι καουμπόιδες του χρήματος. Οι Lehman Brothers. Τα Golden Boys της Άγριας Δύσης και της Ανατολής. Όλο ένα και πιο άγριοι. Το σύνδρομο της πεταλούδας. Μία να πετάξει στην Κίνα, πέφτει το χρηματιστήριο. Ποιες πεταλούδες μου λες? Δεν βλέπεις τι γίνεται στο παρμπρίζ του αεροπλάνου? Πέσαμε σε σμήνος. Διχτερίδες. Διχτερίδες. Βάλε μάσκα, βάλε προσωπίδα. Ώρες είναι να τσιμπήσουμε κανένα κορονοϊό. Όσες πανδημίες έχουν περάσει. Πανούκλες, κολέρες, ητα1-1, αδιάρεια, έμπολα, ζήκα, ευλογιά, κίτρινος πυρετός, τύφος, ματίωση, ελονοσία, πόλιο, μυελίτιδα, δάγκιος πυρετός, ισπανική γρίπη, ολέ! Και τώρα ο COVID. Εμβόλιο έκανες. Τι. Δεν έκανες. Ώρες είναι να ζητήσουμε. Ρε, εδώ πεθαίνουν άνθρωποι και ένα σωρό αδίστακτοι τύποι, τύπου Τραμπ και Μπολσονάρου. Επενδύουν στην πλατεία. Άλεκ. Κάνουν πλάκα με αυτά τα πράγματα. Μα τι Αμερικές και Βραζιλίες μου λες? Εδώ είμαστε Ευρώπη. Αγόρι μου, όπως τα ευρωπαϊκά δικαιώματα είναι μέρος από τα παγκόσμια, έτσι και η Ευρώπη στριμώχνεται ανάμεσα στις υπερδυνάμεις para να ξεστραβωθείς. Τώρα που ζορίσανε τα πράγματα, είδες στις αναταράξεις, ό,τι γίνεται παγκόσμια μας επηρεάζει άμεσα. Παρακαλώ, κοπέλα μου, παρακαλώ. Στοχεύσεις, μνημόνια κτλ. Και τα ευρωπαϊκά δικαιώματα πρέπει να τα υπερασπιζόμαστε. Ευχαριστώ πολύ. Όχι στα χαρτιά, στην πράξη. Χαρτομάνι, άρθρα. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Τι είναι αυτό? Φέρτε εδώ. Κεφάλαιο 3, ισότητα, άρθρο 21, απαγόρευσης διακρίσεων. Απαγορεύεται κάθε διάκριση λόγω φύλου, φυλής, χρώματος κτλ. Εδώ θα μείνει. Να το βλέπει όλος ο κόσμος. Καλά. Τι σχέση έχουν όλα αυτά με την οικονομία? Για σκέψου. Σκέψου τι προηγήθηκε. Πόλεμοι, δολοφονίες, συγκρούσεις. Για να κατακτήσουμε το δικαίωμα στην ισότητα. Και λοιπόν, αυτό πρέπει και να το διαφυλάξουμε. Το σύστημα σήμερα δεν το συμφέρει, η διαφορετικότητα έχει κόστος. Χρειαζόνται δομές, κοινωνική λειτουργία, περίθαλψη, επιδόματα. Ενώ το κέρδος μας θέλει όλους οι ίδιους και να καταναλώνουν. Έλα τώρα βρε Άλεκ, και τι θα μπορούσαμε να κάνουμε δηλαδή? Να ντυθούμε αλλιώς. Ότι οι άνθρωποι δεν γίνουν για πάρτι τους, αλλά αλληλοεξαρτώμενοι. Και ο μαύρος, και ο κίτρινος, και ο κόκκινος, και η ψηλή, και ο κοντός, και η χοντρή, και ο ομέα. Όλοι πρέπει να έχουν φωνή. Ευτυχώς που υπάρχει και το ίντερνετ και έχουμε όλη φωνή. Ποιο ίντερνετ? Αυτό εδώ? Ναι. Εδώ μας κυριαρχούν οι νταΐδες, που κρυμμένοι πίσω από μια οθόνη, με μάσκα την ανωνυμία τους ασκούν εκφοβισμό και ρατσισμό. Ούντα χάθεις, χόντρε, ουφο, και καριάρι, ασκημέ, μαμότρευτο, αδερφέι, γεύτο, φίτουλα, που αγνοούν ότι δεν είναι το DNA, αλλά οι συνθήκες που
που κάνουν τη διαφορά. Πολύ bullying. Πολύ bullying. Πού θα πάει όλο αυτό? Καταρχάς, πρέπει να επιμείνουμε οι θεμελιώδεις αρχές να είναι σεβαστές από όλα τα κράτη-μέλη. Πολύ καλά κάνει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή που ελέγχει την Ουγγαρία και την Πολωνία για νόμους και περιορισμούς διάδοσης της ομοφιλοφιλίας και ζώνες καθαρές από LGBT. Εδώ λέει ότι στην Πολωνία ψηφίστηκε νόμους κατά των εκτρώσεων. Είδες πόσο άλλοι λένε τα είναι τα δικαιώματα, το ένα μπαίνει μέσα στο άλλο. Είναι θεμελιώδες το δικαίωμα μιας γυναίκας να μπορεί να διαθέτει το σώμα της όπως θέλει, να παίρνει τις αποφάσεις της, χωρίς να διώκεται. Η Ευρωπαϊκή Ένωση το στηρίζει και στηρίζει και ένα σωρό κινήματα που βγήκαν στους δρόμους. Fridays for Future, Σαρντίνε, Me Too, I Can't Breathe, κίνημα το Ρωμά, της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας. Αυτές είναι οι προκλήσεις σήμερα. Και βέβαια, ποιος είναι ο πιο ανυπεράσπιστος σε όλα αυτά? Ποιος? Το παιδί. Το παιδί του Άραβα. Το παιδί των χωρισμένων. Το παιδί χωρίς θρησκεία. Το παιδί... Το παιδί που φοράει τα ταπούλια της μητέρας του. Το ανορθόγραφο, το δυσλεκτικό. Το τσιγκανάκι. Το παιδί του ορφανοτροφείου. Το παιδί του φυλακισμένου. Το πρόσφυγα. Το ασυνόδευτο. Που τρέχει να βρει έναν καλύτερο τόπο. Πας και σωθεί. Το δικό σου παιδί. Μπορεί και το δικό σου παιδί. Το δικό σου παιδί. Το παιδί σου. Το παιδί σου. Το παιδί σου. Το παιδί σου. Το παιδί σου, ναι. Το παιδί σου. Το δικό σου το παιδί σου. Το παιδί σου. Το παιδί σου. Το παιδί του κυρίου εκεί. Το παιδί σου. Το παιδί του κυρίου με τη μάσκα ολίχη μας. Το παιδί. Το παιδί σας. Το παιδί. Το εγγόνι σας. Το παιδί σας. Το ανήψι σας. Το παιδί του γείτονα που παίζει μπάλα κάτω από το μπαλκόνι. Στο στέμας χώρο να ανοίξουν
σε ποτηλιάρισμα. Για επιβράδυνε λίγο, για επιβράδυνε λίγο. Ρίξε στροφές. Βγάλε τα φλάψ. Θα μας πιάσει το φανάρι. Έχεις τίποτα ψηλά? Τι? Να δώσουμε στο παιδάκι για τα τζάμια. Παιδάκι σε φέρες. Τρελάθηκες. Εγώ ή οι στατιστικές. Ο αριθμός των παιδιών που αναγκάζονται να δουλέψουν έχει αυξηθεί σε 160 εκατομμύρια παγκοσμίως. Δεν καταλαβαίνω τι λες. Κεφάλαιο 4, αλληλεγγύη, άρθρο 32, απαγόρευση της παιδικής εργασίας. Ελάχιστη ηλικία, η λήξη της σχολικής φοιτησης, προστασία από την οικονομική εκμετάλλευση. Βλέπεις εσύ να προστατεύονται? Δυστυχώς πάντα υπάρχουν και πολυεθνικές και παραθυράκια. Παρακαλώ ένα πίνακα. Ο τζίρος, βλέπεις, από την παιδική εργασία είναι 1,5 δις. Και κάθε χρόνο προστίθενται 1,2 εκατομμύρια παιδιά. Τώρα, μετά τον COVID, πτωχεύουν 108 εκατομμύρια οικογένειες. Πού θα καταφύγουν? Στην παιδική εργασία σαν στρατηγική επιβίωσης. Στρατηγική? Στρατιώτες? Ανήλικοι στρατιώτες? Και όχι μόνο. Δουλεύουν τα παιδάκια στα εργοστάσια, στις βιοτεχνίες, στα χωράφια, σαν δούλοι. Τα νοικιάζουν οι ίδιοι οι γονείς τους για να ξεπληρώνουν τα χρέη τους. Στην Ασία, στον Ειρηνικό, στη Λατινική Αμερική, στην Αφρική, στα διεθνή χωρικά ύδατα. Βάλε κι άλλες 200 έως 500.000 παιδιά θύματα σεξουαλικής εκμετάλλευσης ή εμπορίου οργάνων στην Ευρώπη. Φύγετε. Έχει πολλή κίνηση. Έχει πάρα πολλή κίνηση, Άλεκ. Πιάσε το περιφερειακό αεροδιάδρομο. Έξοδος 4. Ναι, πάμε προς εργασιακά δικαιώματα. Ναι, θα κάνουμε παράκαμψη. Άρθρο 28. Δικαίωμα διαπραγμάτευσης. Και άρθρο 31. Δίκαιες και πρόσφορες συνθήκες εργασίας. Κάθισε. Κάθισε να κάνουμε το λογαριασμό. Θα έχεις ανάγκη από χρήματα και εσύ ντρέπεσαι να ανοίξεις το στόμα σου. Λοιπόν, συμφωνήσαμε για 30 ρούβλια το μήνα. Για 40. Όχι, για 30. Το έχω σημειώσει. Λοιπόν, εγώ πάντοτε 30 ρούβλια δίνω στις δασκάλες. Έχεις 2 μήνες εδώ. 2 μήνες και 5 μέρες. 2 μήνες ακριβώς. Το έχω σημειώσει. Λοιπόν, έχουμε 60 ρούβλια. Πρέπει να βγάλουμε 9 Κυριακές. Δεν δουλεύετε τις Κυριακές, πηγαίνετε περίπατο με τα παιδιά. Έπειτα έχουμε 3 γιορτές. 3 γιορτές μας κάνουν 12 ρούβλια το μήνα. Ο Κόλιας ήταν άρρωστος 4 μέρες και δεν του έκανες μάθημα. Μονάχα με τη Βαρβάρα ασχολήθηκες. Μάλιστα. 3 μέρες είχες πονόδοντο και η γυναίκα μου σου είπε να αναπαυθείς μετά το φαγητό. 12 και 7, 19. Αφαιρούμε, μας μένουν 41 ρούβλια. Σωστά. Την παραμονή της πρωτοχρονιάς έσπασες ένα φλιτζάνι του τσαγιού με το πιατελάκι του. Βγάζουμε 2 ρούβλια. Το φλιτζάνι κάνει ακριβότερα, γιατί είναι οικογενειακό κοιμήλιο, αλλά δεν πειράζει. Τόσο το χειρότερο. Προχωρούμε. Άλλη μια μέρα που δεν πρόσεχες, έκλεψε μια καμαριέρα τα μποτάκια της Βαρβάρας. Πρέπει να έχεις τα μάτια σου 4, γι' αυτό σε πληρώνουμε. Βγάζουμε άλλα 2 ρούβλια. Στις 10 του Γενάρη σε δάνεισα 10 ρούβλια. Όχι, δεν έγινε τέτοιο πράγμα. Το έχω σημειώσει. Καλά.
Βγάζουμε 27 ρούβλια, μας μένουν 14. Μα εγώ μονάχα μια φορά δανείστηκα χρήματα. Μονάχα 3 ρούβλια από την κυρία. Αυτά είναι όλα και όλα που δανείστηκα. Μπα, κι εγώ δεν τα είχα σημειώσει αυτά. Λοιπόν, 14 έξω 3, μας μένουν 11. Πάρε τα χρήματά σου, αγαπητή μου. 3, 3 και 1. Πάρτα. Ευχαριστώ. Και γιατί με ευχαριστείς? Για τα χρήματα. Μα διάολε, εγώ σε λίστεψα, σε έκλεψα και μου λες και ευχαριστώ. Οι άλλοι δεν μου έδιναν τίποτα. Δεν σου έδιναν τίποτα. Φυσικά. Σου έκανα μια φάρσα για να σου γίνει ένα σκληρό μάθημα. Πάρε τα 80 σου ρούβλια. Τα είχα έτοιμα στο φάκελο. Μα γιατί δεν φωνάζεις για το δίκαιο σου? Γιατί στέκεσαι έτσι σαν χαζή? Μπορείς να ζήσεις σε αυτόν τον κόσμο αν δεν δείξεις τα δόντια σου χωρίς να σηκώσεις λίγο ανάστημα? Πώς θα βρεις το δίκαιο σου? Μην είσαι άβουλη! Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Are you talking to me? Ναι, σε σένα μιλάω. Φέρνει να σου καρείς, τραπέζι μου! Σφουγγάρισε! Κεφάλαιο 1, άρθρο 5. Κανείς δεν μπορεί να υποβληθεί σε αναγκαστική εργασία. Δεν είναι στο job description μου. Στη σύμβασή μου. Και κεφάλαιο 5, άρθρο 38, υγιεινές συνθήκες εργασίας. Αυτά έτσι θα τα αφήσετε? Μη κοιτάς εμένα. Εμένα το συμβόλαιό μου δεν λέει να σφουγγαρίζω, μόνο να πιλωτάω. Και εμένα το συμβόλαιό μου λέει να πετάω 18 πτήσεις το μήνα και πετάω 24. Θα σφουγγαρίζω και από πάνω. Να πιέσει την αεροσυνοδό. Εκτός σύμβασης. Αυτή είναι ψιλομή του. Θα μας βέσουνε. Ο φροντιστής. Εκτός ωραρίου. Είναι αραγμένος στην καμπίνα, κολλημένος με το TikTok. Δεν μου λες. Εδώ κοντά πετάει κανένας. Το cloud της Microsoft. Είσαι τρελός, θα έρθει να σφουγγαρίσει ο Bill Gates. Πάρε τον πύργο ελέγχου. Τι να ζητήσω? Κάποιον για part-time εργασία, τι έχω? Ναι, πύργος ελέγχου. Από part-time τι έχετε παρακαλώ? Έναν για παιδότοπο καφέ. Δεν μας κάνει άλλο. Άλλο? Μάγειρα σε φασφουντάδικο? Όχι, άλλα, να. Άλλο? Νέος με μηχανάκι. Διασώστης με δικό του ασθενοφόρο. Εργάτης σε τμήμα ζεστής κουζίνας. Κοντά στο αεροδρόμιο τίποτα. Με συγχωρείτε, πείτε μου κάτι. Κοντά στο αεροδρόμιο έχετε κάτι? Ναι. Security στο πάρκινγκ του Ελευθέριος Βενιζέλος. Όχι, άλλο. Γυναίκα σε τμήμα duty free. Άλλο. Αποθηκάριο με κλάρκ που ξέρει ρώσικα. Αυτός είναι. Καλώς φαίνεται. Θα ξέρει, θα θέλει ένσημα. Πού να ξέρω, εγώ ξένος φαίνεται. Αλλά ο διάολος έχει πολλά ποδάρια. Πάρ' το τηλέφωνο. Την εταιρεία μου μέσα. Ναι. Δεν έχει σήμα. Έλα. Ναι. Έλα, Νταβάριτς. Έλα. Speak to my captain. Έλα, παιδί μου. Έχεις πάθος και όρεξη για εργασία και δημιουργία. Έχεις διάθεση να δουλέψεις με αυτοπεποίθηση και ενθουσιασμό. Το τι καβαρείς, τι λέει?
Είμαστε μια πάρα πολύ σοβαρή αεροπορική εταιρεία Charter of European Flights με σήμα την κουκουβάγια. Οι πελάτες μας εμπιστεύονται απόλυτα. Ναι, Πενινιάου, δεν καταλαβαίνει. Τι δουλειά. Τίποτα, μια μικρή εργασία, ένα μικρό σφουγγαρισματάκι εδώ στο κοκπίτ. Θα σε πάρουμε από το αεροδρόμιο. Για να αεροδρόμιο με σύνη, καλαμάτα, ελιές μαζεύει. Ποια καλαμάτα, μωρέ, άσε τις ελιές. Έλα εδώ μαζί μας τους εθέρες. Θα ενταχθείς τέλεια στην ομάδα μας. Για πασόλκι, είσαι μαλάκα, τριλό και μαλάκα. Σιωτ, ντουράκ, ιδιότ. Σε ξέχεσαι. Κοίτα, θα το πάρουμε το πράγμα φιλοσοφικά. Από τη μία μεριά υπάρχει αυτός ο οποίος παρατηρεί τις εργασίες και τις δυστυχίες στην εργασία και αντιδρά με συμπάθεια. Και απ' την άλλη υπάρχει αυτός ο καημένος, ο δυστυχής, ο εργαζόμενος, ο οποίος υφίσταται τις αδικίες και αντιδρά με θυμό και αγανάκτηση. Δηλαδή, σε ξέχεσαι. Κοίτα, αυτό ήταν ένα παράδειγμα για να καταλάβεις τη δομή της εργασίας. Πρέπει να ξεπεράσεις μέσα σου το αίσθημα της απέχθειας που σου φέρνει ο κουβάς. Να βγεις από τον narcissisμό σου, να επεκτείνεις τα όρια του εγώ σου. Να σφουγγαρίσεις. Να σφουγγαρίσεις εσύ. Τελεία και παύλα. Μήπως κάποιος από τους αξιότιμους θεατές θα ήθελε να... Δεν είναι τίποτα. Μια μικρή εργασία, 1,2 επί 3,8 μας κάνει 4 τετραγωνικά μέτρα. Να πούμε, με 70 λεπτά το τετραγωνικό έχουμε 0,7 επί 4, 2,8. Και ένα μικρό μπόνους, τι μεγάλο, 6 της χιλής. 3 ευρώ, 3 ευρώ. Μικτά. Και εσείς θα έχετε μια αξιοπρεπεστάτη αμοιβή και μας θα μας βγάλετε από το αδιέξοδο. Παρακαλώ, ακούω προσφορές, κύριε. Κανένας. Μάλιστα. Αλέκ, ο κόσμος είναι γεμάτος πρόθυμους ανθρώπους. Μερικοί είναι πρόθυμοι να δουλέψουν και άλλοι είναι πρόθυμοι να τους αφήσουν να δουλέψουν. Ώστε μισείτε να δουλεύετε, και γιατί δεν το λέγατε προηγουμένως. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη ομάδα ακριβώς για αυτόν τον σκοπό. Λέγονται όλοι και συνήθως συγκεντρώνονται στα μπαρ. Κορίτσια! Παρακαλώ, κεράστε το κατάστημα ποτά! Αλέκ, πάντα ψηλά. Non è un film quello che scorre intorno, che vediamo ogni giorno, che giriamo distogliendo lo sguardo. Non è un film e non sono comparse le persone diverse, sospese e disperse tra noi e lo sfondo. È il resto del mondo che attraversa il confine, ma il confine è rotondo e si sposta man mano che muoviamo lo sguardo. Ci sembra lontano perché siamo in ritardo, perenne, costante, ne basta un istante. A un passo dal centro è già troppo distante, a un passo dal mare è già troppo montagna, a un passo da qui era tutta campagna, oggi tutto è diverso, una vita mai vista. Questo qui non è un film e non sei protagonista. Puoi chiamare lo stop, ma non sei il regista. Ti puoi vedere al top, ma sei in fondo alla lista. Questo non è un film, è le nostre belle case
case non corrono il pericolo di essere invase. Non è un'armata aliena sbarcata sulla terra, non sono extraterrestri che ci dichiarano guerra. Sono solamente uomini che marcano i confini, uomini con donne, vecchi con bambini, poveri con poveri che scappano dalla fame, gli uni sopra gli altri per intere settimane, come in carri bestiamo attraverso il deserto, rincorrono una via in balia dell'incerto, per rimanere liberi, costretti a farsi schiavi, si vale nelle stime di disastronavi, come i nostri avi contro i mostri e i draghi, un viaggio per l'inferno che prenoti e paghi, sopravvivi o anneghi, questo è il confine, perché non è un film, non c'è il lieto fine. Terrificanti, dalla Transilvania non arrivano vampiri ma badanti, da Santo Domingo non trafugano zombie, ma ragazze condannate a qualcuno che le trombi dalle Filippine, colfe pure dal Bangladesh, dalla Bielorussia solo carne da Nortex, scappano per soddisfare i vizi e sfizi nostri, loro sono le prede, noi siamo i nostri, loro a pietanza, noi i commensali, e se loro sono gli avanzi noi siamo peggio dei maiali, pronti a divorare a sazietà, ma pronti a lamentarci per la pizza della varia umanità, che ci occorre, ci soccorre, ci sostenga. Questo non è un film, ma vedrai che non diventa. Tu sta attento e tienti pronto che al momento di girare i buoni vincono sempre. Scegli da che parte stare. Σου είπα να μην πίνεις όταν οδηγείς, μπορεί να γλιστρήσεις και να χύσεις τη σαμπάνια. Κάτι έσπασα, δεν ξέρω, αλλά κάτι έσπασα. Το ποτήρι της σαμπάνιας. Να δούμε τι συμβαίνει εδώ. Δείξε. Ανάσανε. Κράτα την αναπνοή σου. Βγάλε την αναπνοή σου. Ανάσανε. Κράτα την αναπνοή σου. Αυτό εδώ το κουνάς. Καλά, καλά, αυτό είναι κουνημένο από μόνο του. Τίποτα, δεν έχεις τίποτα, περδίκι είσαι. Ένα μικρό ελαφρύ κάταμα του κόλλου. Φέρε γρήγορα το τάμπλετ. Τι να το κάνεις? Να βγάλεις φωτογραφίες. Βγάλε, από εδώ βγάλε, γιατί πονάει. Βγάλε μόνο. Όχι εσένα, Αλεκ! Εμένα βγάλε! Όχι το μισράω μου! Αυτό είναι προσωπικό δεδομένο! Γύρω βγάλε! Είναι εργατικό ατύχημα! Καλά, σοβαρά τώρα, περιμένεις αποζημίωση. Γιατί όχι! Έλα, φέρτα! Σιγά! Η εταιρεία που με έφερες! Αυτή φταίει για όλα! Η εταιρεία την έδωσε σε εμάς την πτήση υπεργολαβία. Ποιος θα σε αποζημιώσει? Εσύ που με έφερες εδώ! Ούτε φαΐ δεν έχει! Εσύ μπλακώθηκες στις σαμπάνιες! Ούτε φαΐ δεν έχει, σου λέω! Είναι μυστικός και με πείραξε! Σκάσε και πέτα! Ώστε έτσι μου είσαι, τότε κι εγώ! Κάνω απεργία! Ρε χωράκι μου, εσένα σε ξέρω πολύ καλά, σου αρέσει να πετάς. Πρέπει να πετάξεις το αεροπλάνο, πρέπει να συνεχίσεις το έργο.
σου έχω και σαντουιτσάκι. Πέτα το τιμημένο, πέτα το. Πέτα το. Καλά, εντάξει. Τους συναδέλφους σου δεν τους λυπάσαι. Τι σου φταίνε αυτοί οι κακόμοιροι θεατές. Μας προσέχανε σε τι παράσταση μπαίνανε. Στην ελληνική μυθολογία, με το όνομα Ευρώπη, είναι γνωστή κυρίως η κόρη του Φίνικα και της Τηλέφασας. Ο Δίας απήγαγε την Ευρώπη και μαζί απέκτησαν 3 τουλάχιστον παιδιά, το βασιλιά Μίνωα, τον Ραδάμανθη και τον Σαρπηδόνα. Η Ευρώπη ήταν πολύ όμορφη. Μια μέρα που μάζευε με τις φίλες της Άνθης σε έναν αγρό στην ακρογιαλιά της Φινίκης, την είδε ο Δίας και θαμπόθηκε από την ομορφιά της. Για να την πλησιάσει, μεταμορφώθηκε σε κάτασπρο ταύρο. Βλέποντας η Ευρώπη τον ήσυχο ταύρο, πήγε κοντά του. Τον χάιδεψε λίγο και αφού μεγαλώθηκε ότι δεν αγριάει, πέφτησε φόλα στη ράχη του. Αυτό περιμένει ο Δίας. Και τότε αμέσως, γρήγορα σαν αστραπή, μέσα στη θάλασσα. Από τη Φινίκη, ο Ταύρος Δίας κανόντησε στην Κρήτη, όπου βγήκε στη Γόρτινη. Εκεί, αφού φανέρωσε στην Ευρώπη ποιος ήταν, την έκανε μητέρα τα Αντριάννα Γοργών, που προαναφέρθηκαν. Στο σημείο αυτό, οι κάτοικοι της Γόρτινας έτρεγαν νεαροί πλάτανοι και φεύγαζαν. Αντιστοίχως, ο Δίας χάρισε στην Ευρώπη 3 μέρες. Τον Τάνο. Αυτά που είδες μας λένε την ιστορία της Ευρώπης, του κοριτσιού από τη Φινίκη με τα μεγάλα μάτια, που το ερωτεύτηκε ο Δίας και μεταμορφωμένο σε ταύρο το κουβάλισε στην Κρήτη και στο τέλος έγινε αστεράκι. Μια μικρή, εύπιστη, αθώα παρθένα που έσμιξε με ένα Θεό. Με ένα οργανωμένο σύμπαν. Ήταν πολλά τα μεγάλα μάτια της, πολέμους, αυτοκρατορίες, φασισμούς, δικτατορίες, φυσικές καταστροφές, εμφυλίους και μεταναστεύσεις, αλλά και επιστήμες και πολιτισμό και διαφωτισμό και ανθρώπινα δικαιώματα. Η Ευρώπη μπορεί πάντοτε να γεννά και να δημιουργεί, γιατί αγαπά με πάθος την ελευθερία. Όταν ήρθαν να πάρουν τους Εβραίους, δεν διαμαρτυρήθηκαν, γιατί δεν ήμουν Εβραίος. Όταν ήρθαν για τους κομμουνιστές, δεν φώναξαν, γιατί δεν ήμουν κομμουνιστής. Όταν καταδίωξαν τους Τσιγκάνους, ούτε τότε φώναξαν, γιατί δεν ήμουν Τσιγκάνος.
Όταν έκλεισαν το στόμα των Ρωμαιοκαθολικών που αντιτάσσονταν στο φασισμό, δεν έκανα τίποτα, γιατί δεν ήμουν καθολικός. Μετά ήρθαν να συλλάβουν εμένα, αλλά δεν υπήρχε πια κανείς να αντισταθμίσει. Κάποιον πήρε. Ποιον πήρε? Φιοντόρ Μαραβέλιεφ, δημοσιογράφος, Λευκορώσος αντιφρονών. Και γιατί το φήμωσε? Έγραφε εναντίον του Προέδρου της Λευκορωσίας. Δεν καταλαβαίνω. Το αεροπλάνο είναι ευρωπαϊκό έδαφος, αυτό το ξέρω καλά. Κι εγώ. Κεφάλαιο 2, άρθρο 11. Ελευθερία έκφρασης. Τώρα ο Μαραβέλιεφ είναι ελεύθερος να τα νιώσει. τρώει ξύλο όσο θέλει. Κομφετί. Κομφετί γίνανε τα δικαιώματα. Και σκέψου 7 γίνονται δίπλα μας στα σύνορά μας. Σκέψου στην Κίνα, στις Φιλιππίνες, στη Λατινική Αμερική, στην Αφρική. Τίποτα. Πρέπει να προστατέψουμε τα δικαιώματά μας. Τις θεμελιώδεις κατακτήσεις μας να τις επεκτείνουμε. Αρκετά με τις επεκτάσεις, αρκετά. Δεν έχει η Ευρώπη συμφέροντα στην Αφρική και όπου αλλού. Δεν έχει ουράνιο, δεν έχει πρώτες ύλες, δεν έχει ζαχαροκάλαμα. Ευρωπαϊκά κράτη δεν πουλάνε όπλα στον άλλο κόσμο, Αφού είναι το ίδιο, γιατί οι πάντες θαλασσοπνίγονται να έρθουν στην Ευρώπη? Για αυτά τα ρημάδια! Τα βασικά επιδόματα που δεν επιβάλλουμε, μπουργκες που υπάρχει κοινωνικό κράτος, ελευθερία έκφρασης, συνδικαλισμός. Στα χαρτιά! Ναι, στα χαρτιά! Αλλά σου επιτρέπεται να παλέψεις για αυτά. Η Ευρώπη μπορεί να έχει ένα σωρό εσωτερικά προβλήματα, αλλά είναι η γη της επαγγελίας για ένα σωρό κράτη στον κόσμο. Μπορείς να διεκδικήσεις χωρίς να σε μπαγλαρώσουνε. Εμένα όμως με μπαγλαρώσατε. Εμένα το Γλάφκο. Μη μου το παίζεις, Σοκράτης. Μια σκιά είσαι κι εσύ. Ένα φάντασμα μέσα σε αυτή τη κολοσφυλιά. 1000 πρόσωπα έχετε. Το ένα πιο ψεύτικο από το άλλο. Πότε μου είπατε την αλήθεια, Τότε με το πατρίς, θρησκεία, οικογένεια, με το όραμα του σοσιαλισμού, τώρα με την Ευρώπη, τους χάρτες και τα δικαιώματά μου. Ποια δικαιώματα? Όταν έτρεχα με το μηχανάκι απλήρωτος, ανασφάλιστος και έβαζα και τις βενζίνες από την τσέπη μου, να με κλωτσάνε οι μαγαζάτορες και να με τρέχουνε τα περιπολικά. Μια μπύρα να πίνω και να με λένε πρεζόνι. Ναι, όχι, δεν είμαστε Ιράκ, δεν είμαστε Μπαγκόκ, όχι, δεν είμαστε τίποτα από αυτά. Χιάστηκα! Εξαφανίσου. Πήγαινε πίσω στα αφεντικά σου. Σε αυτά που σε βάλανε εδώ μέσα για να πούνε τα δικά τους. Δεν σε χρειάζομαι πια. Είσαι ο Πατερούλης, ο μεγάλος αδελφός. Η Μέδουσα με τα 1000 πρόσωπα. 1000 πρόσωπα έρχεται, 1000 πρόσωπα. Παίζεις συνέχεια παιχνίδια με το μυαλό μου. Πότε με κάνεις
πιλότο, πότε με κάνεις στάρ του σινεμά, πότε δάσκαλο, πότε καθηγητή, πότε δικαστή, πότε πιλότο. Φύγε! Θέλω το φως, θέλω την ισότητα, την αλληλεγγύη, θέλω τα πάντα, θέλω ελευθερία, δικαιοσύνη, ισότητα. Φύγε σου λέω, φύγε, όχι, δεν θέλω ενέσεις, όταν δεν ήθελα, τον εξαφάνισα, το είδες το φως, εγώ το είδα το φως, ακούτε αλυσοδεμένοι, το είδα το φως, γιατί μόνο αυτό υπάρχει, αυτό και η λάμπη, και είναι αληθινό, το φως. Sorry.